Σήμερα θα μιλήσουμε για τα 4 πράγματα που πρέπει να ξέρεις πριν έρθεις να μεταναστεύσεις στη Γερμανία. Βρίσκομαι στο αυτοκίνητο, οδηγάω για να πάω στη δουλειά και μιας που έχω κλείσει 1,5 χρόνο στη Γερμανία, θέλω να μοιραστώ μαζί σας 4 πράγματα που θα ήθελα να ήξερα πριν έρθω εδώ πέρα. Και πάμε να μπούμε απευθείας στο πρώτο, το οποίο είναι να μάθεις γερμανικά. Καλό είναι να ξεκινήσετε μαθήματα, να μάθετε τα βασικά, τουλάχιστον 1α1, α2, διότι μπορεί να βρίσκεσαι στην καρδιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά εδώ πέρα δεν τα γουστάρουν καθόλου τα αγγλικά. Θέλουν να μιλάς τη γλώσσα τους. Ειδικά αν αποφασίζεις να μείνεις καιρό εδώ, θα δυσκολευτείς αρκετά αν δεν ξέρεις καθόλου να μιλάς. Το ίδιο έπαθα και εγώ και αναγκάστηκα να μάθω κάποια γερμανικά. Δεν έχω κάποιο πτυχίο, δεν έχω καν α2. Ξέρω βασικά πράγματα, ας πούμε ότι έχω ένα α1. Η γλώσσα στη Γερμανία είναι το α και το ω. Όπου και να πας θα χρειαστείς να μιλήσεις με κάποιον. Ας πούμε το 50% δεν ξέρει αγγλικά, ειδικά οι μεγαλύτερες ηλικίες. Στην εστίαση αυτό αλλάζει μόνο, σου μιλάνε κανονικά αγγλικά, αλλά και πάλι χωρίς τη γλώσσα τους δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Δεν μπορείς να βρεις σοβαρή δουλειά, θα έχεις μονίμως δυσκολίες, ειδικά με γραφειοκρατία κουλουπού. Θα χρειάζεται μεταφραστή ή κάποιον που γνωρίζει τη γλώσσα. Βέβαια το ChatGPT είναι καλός φίλος και μπορεί να σε βοηθήσει σε πολλά, αλλά καλό είναι να γνωρίζετε πριν μπείτε στο αεροπλάνο και προσγειωθείτε στη Γερμανία από την Ελλάδα, μάθετε κάποια βασικά πράγματα. Πάμε στο νούμερο 2, το οποίο είναι να γίνεις χαμελέοντας. Δυστυχώς ή ευτυχώς η Ελλάδα έχει μια ιδιαίτερη κουλτούρα και δεν τη βρίσκει σε άλλες χώρες του εξωτερικού, πόσο μάλλον στη Γερμανία. Εδώ πέρα είναι όλα διαφορετικά, είμαστε το Ying με το Yang, στην εστίαση, στην κουλτούρα μας, στα εργασιακά, γενικά δεν ταιριάζουμε πουθενά, μέχρι και το κλίμα είναι άλλο. Οπότε καλό είναι πριν έρθετε για δουλειά ή για μετανάστευση γενικά, να καταλάβετε το ότι αν έρθετε με το σκεπτικό της Ελλάδας θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ και ίσως δεν θα προσαρμοστείτε ποτέ. Όσο θα είστε εδώ πέρα θα καταλάβετε ότι έχουν άλλους ρυθμούς, έχουν άλλους τρόπους διασκέδασης, δεν έχουν καμία σχέση με τα χαρακτηριστικά του Έλληνα, οι Γερμανοί. Όχι ότι είναι αρνητικό, απλά πρέπει να το αποδεχτείς, γιατί πολλοί συνάδελφοι έρχονται για δουλειά και έχουν στο μυαλό τους ότι είναι στην Ελλάδα, στην παλιά τους καθημερινότητα και έτσι ξενερώνουν και επιστρέφουν πίσω. Οπότε πολύ σημαντικό, ελάτε εδώ και δείτε πώς ζουνε. Καλώς ή κακώς έχουμε έρθει στη χώρα τους, οπότε δεν μπορούμε να απαιτούμε πράγματα που κάναμε στη δικιά μας. Ζουνε αλλιώς, έτσι είναι σε κάθε χώρα, δεν είναι μόνο στη Γερμανία. Αλλά εδώ θα το βιώσετε έντονα. Από το πιο μικρό πραγματάκι μέχρι το πιο μεγάλο, σε όλα είμαστε διαφορετικοί. Πρέπει να μάθεις να οδηγάς όπως οδηγάνε, πρέπει να μάθεις να δουλεύεις όπως δουλεύουν. Ο τρόπος διασκέδασής τους το απόγευμα δεν είναι ο καφές, είναι να πάνε σε κάποιο πάρκο, να πάνε για προπόνηση, να κάτσουν σπίτι, να ξεκουραστούν, να κάνουν άλλα πράγματα. Εννοείται μπορείς να ακολουθήσεις τη ρουτίνα σου που συνήθιζες να έχεις στην Ελλάδα, αλλά δεν μπορείς να κάνεις ακριβώς τις ίδιες ώρες αυτά που έκανες πίσω στη Γερμανία. Αν δεν ακολουθήσεις το δεύτερο βήμα, ίσως δεν τα καταφέρεις να μείνεις για πολύ καιρό και θα φύγεις πίσω με μια πικρία, ας πούμε, διότι απλά δεν αποδέχτηκες το ότι άλλαξες μια χώρα και μαζί με αυτό έπρεπε να αλλάξεις την καθημερινότητά σου. Τρίτο και πολύ σημαντικό, αυτό έκανα και εγώ, είναι να βρείτε δουλειά που να σας παρέχει σπίτι. Το να βρεις σπίτι στη Γερμανία μόνος σου, χωρίς να έχεις κάποιον γνωστό ειδικά και το budget στην αρχή, είναι πάρα πολύ δύσκολο, και το να σου δώσει η εταιρεία σου σπίτι χωρίς να κάνεις απολύτως τίποτα, δηλαδή να τα διαχειρίζεται όλα η εταιρεία, είναι ένα από τα καλύτερα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Υπάρχουν δουλειές που παρέχουν σπίτια, απλά πρέπει να ψαχτείτε. Ειδικά άμα ξέρετε τη γλώσσα, μπορείτε πολύ πιο εύκολα να βρείτε τέτοιες δουλειές. Γενικά, βασικά το να ξέρεις τη γλώσσα σε βοηθάει σε όλα, πόσο μάλλον όμως στο να απαιτείς και παραπάνω. Το να έρθεις και να έχεις έτοιμο σπίτι σε γλιτώνει από μια ταλαιπωρία. Θα σε έβασε η διαδικασία να ψάξεις για καλό ενοίκιο, καλή περιοχή, κοντά στη δουλειά σου. Θα σου γλιτώσει πάρα πολύ χρόνο. Εγώ με την παροχή σπιτιού είχα χρόνο να ασχοληθώ με άλλα πράγματα στη Γερμανία. Δεν είχα στο κεφάλι μου ενοίκιο, μου τα παρέχει όλα η εταιρεία, ακόμη μου τα παρέχει. Αυτό δυστυχώς το βήμα δεν είναι 100% στο χέρι μας, είναι ανάλογα τη δουλειά που θες να κάνεις. Αλλά αν χρειαστεί να κάνεις μια δουλειά που ας πούμε δεν σου αρέσει και σου παρέχει σπίτι σαν πρώτη δουλειά, γνώμη μου είναι να πας να την κάνεις, να μαζέψεις λεφτά, να έχεις να ασχοληθείς με άλλα πράγματα στην αρχή, να μην έχεις τον νίκη στο κεφάλι σου
και μετά μπορείς να απαιτήσεις και καλύτερη δουλειά, να νοικιάσεις μόνος σου, αφού ήδη έχεις μάθει το πώς λειτουργεί εδώ πέρα το σύστημα. Τέταρτο και πολύ σημαντικό, ίσως είναι και από τα πιο σημαντικά, είναι ότι δεν είναι ο παράδεισος η Γερμανία. Όταν είχα πρωτοέρθει νόμιζα ότι ήρθα σε μια ουτοπία, ότι όλα είναι τέλεια, ότι λύθηκαν όλα τα προβλήματά μου. Βέβαια μετά από τους πρώτους μήνες κατάλαβα ότι δεν είναι έτσι. Έχει πάρα πολλά αρνητικά σαν χώρα, απλά νικάνε τα θετικά. Γι' αυτό βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ. Πρέπει να βάλεις καλά στο μυαλό σου ότι το εξωτερικό δεν είναι ο παράδεισος. Έχει δυσκολίες. Όπως είπα και στην αρχή, είμαστε το Yin με το Yang. Δεν ταιριάζουμε σχεδόν σε τίποτα σαν λαός. Και καλό είναι οι προσδοκίες σου να είναι πολύ χαμηλές για να μην πάθεις εδώ πέρα την έκπληξη και γυρίσεις απευθείας πίσω χωρίς καν να προσπαθήσεις. Αυτά ήταν 4 απλά πραγματάκια που πρέπει να έχεις στο νου σου. Ό,τι είπα είναι προσωπική μου γνώμη. Βρίσκομαι 16 μήνες περίπου στο εξωτερικό και όλα αυτά που σας είπα είναι συμπεράσματα δικά μου. Ο καθένας έχει άλλη αντιμετώπιση. Παίζει πάρα πολύ ρόλο το τι δουλειά κάνεις. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τη δική σας γνώμη για αυτά τα 4 πραγματάκια και θέλω να μου γράψετε επίσης τι θα θέλετε να γνωρίζετε εσείς πριν έρθετε Γερμανία και αν άξιζε η μετανάστευση. Αυτά από μένα, σύντομο βιντεάκι, like αν σας άρεσε και συνεχίζω το ταξίδι μου προς Koblenz.